Λοιπόν, είχα κάποια ερωτήματα σήμερα, αλλά θα ξεκινήσω από αυτό που νιώθω και πρέπει σαν συνταγωνιστές να το μοιραστούμε. Για μένα το σημερινό συνέδριο, και μάλλον όλη η σειρά μέχρι τώρα, έχει μια μεγάλη απογοήτευση. Μια μεγάλη χαρά για όλο αυτό που συμβαίνει σαν πνεύμα μέσα στην αίθουσα αυτή, αλλά ταυτόχρονα αυτή η διαδικασία είναι μια διαδικασία που δεν εξυπηρετεί το σκοπό των προσενεργειακών. Ίσως θα πρέπει να αναθεωρήσουμε και πιστεύω ότι αυτό πρέπει να γίνει από αύριο. Αύριο το πρωί, κατά τη γνώμη μου, οι βουλευτές πρέπει να χαιρετήσουν το προσυνέδριο και να ακούσουν. Να ακούσουν εμένα, εσάς, τον πολίτη, το άνοιγμα στην κοινωνία, την άμεση δημοκρατία, την οποία θέλουμε να πρεσβεύουμε σαν μια νέα διαδικασία και ένα νέο πολιτικό πολιτισμό. Ο χρόνος είναι πολύ λίγος. Είχα να καταθέσω σήμερα 5 προτάσεις και 5 σημεία. Ένα από αυτά αφορά τη χαϊκηρικία, την οποία έχει κατάγομαι και ίσα 20 χρόνια εκεί. Είναι ένα θέμα που εμένα με πονάει προσωπικά. Από το Κάραβελ, όπου είχαμε και το πρώτο συνέδριο, τη συνδιάσκεψη στην Εθνική, και κίνησε μια προσπάθεια μέσα στο διαδίκτυο παρακίνηση του κινήματος και των ανθρώπων να μπουν ενεργά στη διαδικασία αντίστασης απέναντι στα μεταλλεία της Κούτης Χαϊκηρικής, που είναι ουσιαστικά η απατή και πουλήματος της πατρίδας. Από εκεί ξεκινάει η παραδοχή ότι θα παραδώσουμε αμαγητή τον πλούτο. Αφήσαμε τη Χαϊκηρική να την καπηλευτεί και να κερδίσει πολιτικά ο ΣΥΡΙΖΑ όλον αυτόν τον καιρό, ο οποίος ανέβασε θεαματικά τα ποσοστά του. Η Γκλέζη παραδέχτηκε ότι είναι βουλευτή σήμερα εξαιτίας του αγώνα της για τα μεταλλεία. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες μέχρι τώρα δεν είχαν λόγο σε αυτό. Δεν έγραψε στο ίντερνετ κάλλιο αργά παρά αργότερα, και το εννοώ. Αυτή τη στιγμή ξεκινήσαμε μια σοβαρή αντίσταση, πιστεύω. Βγήκε ο πρόεδρος του ΣΤΑ, δήλωσε δυναμικά ότι είμαστε παρόντες εδώ, αλλά ίσως χάσαμε μια μεγάλη πολιτική ευκαιρία σαν κίνημα. Εάν δεν εστιαστούμε στα ζητήματα τα οποία θα μας αναδείξουν, τα οποία θα μας κάνουν γνωστούς στον κόσμο για την αγωνιστικότητά μας, για την φιλοπατρία μας, για τον ανέδοτο αγώνα στην κατοχή, τότε να ξέρετε ότι υπάρχουν άλλες δυνάμεις, και ξέρετε ποιες εννοώ, οι οποίες θα πάρουν τον πολιτικό ψήφο των ανθρώπων, γιατί έγκαιρα και έγκαιρα μπήκαν στη διαδικασία του αγώνα. Ίσως θέλει και εμείς που δεν ήμασταν στη συνοχή. Θα ήθελα λοιπόν πρώτα απ' όλα να αλλάξει τη μορφή των προσυνεδρίων, να γίνει πιο γόνιμη. Και αυτό δεν αφορά μονάχα την Οργανωτική Επιτροπή, αλλά και εμάς τους ίδιους τους συνέδρους, οι οποίοι από το πρωί μέχρι τις 3 το μεσημέρι αναλωθήκαμε σε μια παρακίνηση μεταξύ μας, σαν να μιλούσαμε στην πλατεία της γειτονιάς μας σε μία μέρα για το πόσο χάλια είναι η χώρα, για το τι ωραία προγράμματα θα έχουμε εμείς, για το πόσο εστιασμένοι θα είμαστε και ενθουσιασμένοι για τον αγώνα μας. Αυτό δεν αφορά εμάς. Σε κάθε συνέδριο και διοργανώνουμε συνέδρια εδώ και 17 χρόνια υπάρχει μια κατανομή. Υπάρχει μια ώρα παρακίνηση, την οποία κατά τη γνώμη πρέπει να κάνει ο πρόεδρος κατά κύριο λόγο που την έκανε. Από εκεί και πέρα πρέπει να υπάρχουν προτάσεις, πρέπει να υπάρχει ζήμωση και ένα διατάστα. Αν δεν προλαβαίνουμε σήμερα να κάνουμε το διατάστα, δεν προλαβαίνουμε να το κάνουμε. Αυτές οι προτάσεις πρέπει να κατατίθενται και να υπάρχει ένα συμπέρασμα, ένα αποτέλεσμα. Δεν είμαστε εδώ για να κάνουμε απλώς μεταξύ μας μια εκδήλωση. Είμαστε ανεξάρτητοι Έλληνες, όσοι είμαστε εδώ μέσα, και δεν χρειαζόμαστε τόσο μεγάλη υποστήριξη. Χρειαζόμαστε όμως να έχουμε λόγο και να παίξουμε ρόλο στη διαμόρφωση του νέου πολιτικού πολιτισμού που ευαγγελιζόμαστε. Αν δεν το κάνουμε αυτό τώρα που το κίνημα είναι καινούριο, αν δεν δημιουργήσουμε θεσμούς, συνήθειες, νοοτροπία, τάση, μια μεταξύ μας ευγένεια, δεν πρόκειται ποτέ να συμβεί αυτό που ονειρευόμαστε. Θα καταντήσουμε γραφική, θα καταντήσουμε ένα κόμμα όπως ακούστηκε και πολύ σωστά, δεν μας ταιριάζει αυτός ο όρος, γιατί εδώ μέσα είμαστε Έλληνες από κάθε παράταξη, επαναστάτες, αντιστασιακοί, ονειρευόμαστε μεταξύ μας άλλες διαδικασίες, και αυτό πρέπει να πετύχουμε. Δεν θα πω τίποτα από αυτά που είχα σαν θέμα, ένα μονάχα, μία πρόταση από αυτές που θεωρώ βασική. Το κίνημα δεν έχει χρήματα. Το κίνημα αυτή τη στιγμή δεν έχει δικό του κανάλι. Το κίνημα δεν έχει ραδιοφωνικό σταθμό. Το κίνημα δεν έχει μέσα μαζικής ενημέρωσης του δικά του. Και πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να αναπτυχθούμε. Να κοινωνήσουμε το μήνυμα στην κοινωνία, να ενθουσιάσουμε, να συγκινήσουμε. Η χώρα δέχτηκε φύση. Περνάμε τη χειρότερη φύση από κάθε σπίτι σε κάθε σπίτι. Και δεν καταφέραμε
να εκμεταλλευτούμε το παραμικρό και να πάρουμε ένα 3-5-7% παραπάνω από αυτό που είμαστε. Και αναρωτιέμαι γιατί. Και θυμώνω αυτή τη διαδικασία. Γιατί ξοδεύουμε ώρες, γιατί πηγαίνουμε στις τάξεις, ήμασταν 150 άτομα στην ΕΣΤΑ. Ανεπίτρεπτο. 100 άτομα στο Σύνταγμα, όταν σε πουλόταν η χώρα και έγινε μια εξελία. Ανεπίτρεπτο. Ποιος θέλει γι' αυτό? Εγώ προτείνω λοιπόν μία και μεγάλη συγκέντρωση κάθε μήνα. Αν δεν έχουμε τη δύναμη να πηγαίνουμε σε 100 μέρη ταυτόχρονα, 3 ή 7, μία μεγάλη συγκέντρωση που να είμαστε χιλιάδες και να μας καταλαβαίνει ο λαός ότι είμαστε εκεί. Τουλάχιστον μία. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να οργανώσουμε τις συντονιστικές, να εκπαιδεύσουμε. Προσέξτε τι λέω, να εκπαιδεύσουμε πυρήνες, άτομα που να ξέρουν να βγουν στην κοινωνία να μιλήσουν, να κοινοποιήσουν το πρόγραμμά μας, να συγκινήσουν, να εκπαιδεύσουμε τους συντονιστές και στελέχη. Χρειαζόμαστε ήρωες, χρειαζόμαστε ανθρώπους που θα βγουν, θα πάνε τα τοπικά και θα κάνουν τη διαφορά. Χρειαζόμαστε να αυξήσουμε τα στελέχη σε κάθε νομό, όχι 300, 700 βουλευτές θέλουμε. Γιατί το λέω? Γιατί στη Χαλκιδική, παράδειγμα, θα έχει μια δημοκρατία 4 και το Πασόκ 4, να αλλάξουμε και εμείς ένα. Που θα τον αντιμετωπίζουν σαν πλαισί και να γίνει το τοπικό κανάλι. Και θα κάνει τη διαφορά. Και θα τους κάνει αντίσταση. Και θα τους κάνει κόντρα. Δεν θα αλωνίζουνε. Καταλαβαίνετε τι λέω? Όσο λιγότεροι, τόσο περισσότερο αλωνίζουν αυτοί. Είναι πράγματα τα οποία κάπου εδώ σας τα καταθέτω. Είναι και άλλες προτάσεις για τον τουρισμό, για την αγροτική ανάπτυξη. Υπάρχει μια θαυμάσια εργασία του Μιχαλόπουλου από την Αχαλία που μιλάει για τον ελληνικό κοινοτισμό και για την οργάνωση που πρέπει να κάνουμε στην αυτοδιοίκηση και σε όλα αυτά τα κέντρα και τους νέους θεσμούς που θέλουμε για να υπάρξει ανοιχτοδημοκρατία. Δεν υπάρχει ο χρόνος εδώ, δεν θέλω να καταγραφώ κανέναν άλλον. Στην αγωνιστία του δεύτερου χρόνου λυπάμαι, αλλά θα έπρεπε αυτός ο χρόνος να είναι δικός μας από το πρωί. Δικός μας από το πρωί. Και ζητώ να αλλάξει αυτό από αύριο.